Η διαδικασία της παραγωγής ξεκινάει από πολύ νωρίς, όταν και θα φυτέψουμε τα δέντρα μας, πάντα ακολουθώντας τα ευρωπαϊκά πρότυπα και με ασφάλεια. Όταν τα δέντρα μας φτάσουν σε παραγωγική ηλικία, ξεκινάμε πάντα με τις συμβουλές των γεωπόνων, να καλλιεργούμε και να παράγουμε αυτά τα ωραία φρούτα από την Ευρώπη. Κατά τη διάρκεια της συγκομιδής, ελέγχουμε πάντα τα φρούτα μας, έτσι ώστε να έχουν τις κατάλληλες προδιαγραφές για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Πριν τη διαδικασία της συγκομιδής, ελέγχουμε πάντα τα ροδάκινα να έχουν το κατάλληλο χρώμα και τα ζάχαρά τους, έτσι ώστε να είναι έτοιμα για τη διαδικασία της μεταποίησης. Η στρατηγική από το χωράφι στο ράφι, που αποτελεί τον πυρήνα της Πράσινης Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης, προωθεί βιώσιμα συστήματα καλλιέργειας, τα οποία περιλαμβάνουν φιλοπεριβαλλοντικές μεθόδους και λαμβάνουν υπόψη και το αποτύπωμα άνθρακα και τον αντίκτυπο που θα έχει η καλλιέργεια στο περιβάλλον. Το ευρωπαϊκό ροδάκινο είναι ασφαλές, βιώσιμο και πάνω απ' όλα αυθεντικό. Enjoy, it's from Europe. Η βασική μας δουλειά είναι η μεταποίηση του ροδάκινου. Τα μεταποιούμε κυρίως σε κομπόστες, αλλά και σε χυμούς και σε φρουτοσαλάτες και σε κατεψυγμένα. Η παραγωγή της κομπόστας είναι στην Ελλάδα κυρίαρχη. Η παραγωγή επικεντρώνεται στην περιοχή της Βόρειου Ελλάδος. Τα τελευταία χρόνια παράγουμε διαφοροποιημένα προϊόντα και όχι μόνο κλασικές συσκευασίες. Ειδικά για την αγορά των ΗΠΑ παράγουμε σημαντικές ποσότητες σε πλαστικούς περιέκτες. Προγράμματα προώθησης του προϊόντος, όπως αυτό που τρέχουμε αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ, το Μεξικό και τον Καναδά, μέσα από το οποίο προσπαθούμε άλλη μια φορά να αναδείξουμε την εξαιρετική ποιότητα και την υψηλού επίπεδου υγιεινή του προϊόντος.